Αυτό που δεν μας έμαθαν ποτέ είναι πως το burnout βολεύει, γιατί ένας άνθρωπος εξαντλημένος δεν διεκδικεί, δεν αλλάζει, δεν βλέπει. Αλλά ένας άνθρωπος συνειδητός θέτει όρια, αναπτύσσεται και γίνεται ελεύθερος. Το burnout δεν είναι αρρώστια, είναι στάδιο εξέλιξης. Είναι ασυμφωνία ανάμεσα σε αυτό που ζούμε και σε αυτό που είμαστε. Όταν το σώμα, ο νους και η ψυχή δεν ευθυγραμμίζονται, το νευρικό σύστημα μπαίνει σε φρίζ, παγώνει. Και εκεί η ψυχή τραβάει το καλώδιο και λέει «Σταμάτα, δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι». Δεν αντέχει την έλλειψη αλήθειας, δεν αντέχει την έλλειψη αυθεντικότητας, δεν αντέχει τη λειτουργία μόνο από υποχρέωση, φόβο ή καθήκον. Η συνειδητότητα είναι δύναμη, ενώ η εξάντληση είναι έλεγχος. Σε αυτές τις συναντήσεις δεν θα σας δώσω θεωρίες για να θυμάστε, θα σας δώσω εμπειρίες για να μεταμορφωθείτε. Δεν θα μιλήσουμε μόνο για διαχείριση άγχους, θα μιλήσουμε και για επιστροφή στην αλήθεια. Η φλόγα αυτή δεν έχει σβήσει, απλώς ζητάει χώρο, ζητάει αλήθεια και σεβασμό και ζητάει εσένα. Και είμαι εδώ σε αυτή τη διαδρομή με σεβασμό, γνώση και αληθινή παρουσία.